καθημερινότητα ενός ασθενή, ο οποίος πάσχει από αιμορροιδική νόσο, έχει κάποια επίπεδα. Μπορεί να είναι μια ελαφριά αιμορροιδική νόσο, δηλαδή στα πρώτα στάδια, όπου ο ασθενής αισθάνεται γενικά καλά και τα συμπτώματα είναι πάρα πολύ ήπια, που δεν επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό την κοινωνική του ζωή. Αλλά μπορεί να έχει και μια προχωρημένη αιμορροιδική νόσο, η οποία επηρεάζει πάρα πολύ την καθημερινότητά του. Επηρεάζεται η καθημερινότητα σε τόσο μεγάλο βαθμό που ο ασθενής αρχίζει να ρυθμίζει την κοινωνικότητά του και τις δραστηριότητές του ανάλογα με το πρόβλημά του. Αυτό είναι εξαιρετικά οδυνηρό και στερεί πάρα πολύ μεγάλο βαθμό από την κοινωνικότητα του ατόμου, από τις επαφές του, από τις παρέες του και από την ίδια την εργασία. Δυστυχώς στην Ελλάδα αλλά και σε άλλες χώρες φτάνουμε καθυστερημένα στο γιατρό. Η αιμορροειδοπάθεια είναι μια νόσος η οποία είναι λίγο ταμπού. Άρα ο ασθενής θα πρέπει να έχει αρκετά σοβαρά συμπτώματα για να απευθυνθεί τελικά στο γιατρό. Ποια είναι αυτά? Συνήθως είναι η αιμορραγία. Μια αιμορραγία που μπορεί να είναι καθημερινή και καθώς περνάει ο καιρός να γίνεται ακόμα πιο σημαντική. Είναι ο πόνος που μπορεί να είναι πάρα πολύ ισχυρός και τα συνήθεια παυσίπονα πια να μην μπορούν να τον διαχειριστούν ή να τον ανακουφίσουν. Αλλά και συμπτώματα άλλα που έχουν να κάνουν με κνισμό, δηλαδή φαγούρα, ή ακόμα και αυτό το βασανιστικό αίσθημα ατελούς αφόδευσης. Η νόσος διακρίνεται σε 4 στάδια. Το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο και το τέταρτο. Τα πρώτα 2 στάδια είναι ελαφριά στάδια και δεν απαιτούν χειρουργική θεραπεία. Μπορούμε να καθυστερήσουμε την εξέλιξη, να πούμε περισσότερες φυτικές ίνες, να συστήσουμε περισσότερο νερό, άσκηση, κολύμπι, περπάτημα. Αυτό ναι, ενδεχομένως να καθυστερήσει την εξέλιξη της νόσου στο τρίτο και στο τέταρτο. Στο τρίτο και στο τέταρτο στάδιο θα πάμε, είναι το στάδιο που οι περισσότεροι ασθενείς, δυστυχώς θα λέγαμε, έρχονται στο γιατρό, αλλά είναι το στάδιο που απαιτεί και χειρουργική θεραπεία. Οι αιμορροίδες είναι φυσιολογικοί σχηματισμοί, έχουμε όλοι οι άνθρωποι αιμορροίδες και τις χρειαζόμαστε, γιατί έχουν 2 βασικές λειτουργίες. Η πρώτη είναι η εγκράτεια, βοηθάνε να κλείνει σωστά ο σφικτήρας, και η δεύτερη είναι η προστασία. Βοηθούν ούτως ώστε να μην γίνονται συρρήγγια, αποστήματα, ραγάδες κτλ. Αυτό λοιπόν που θέλαμε να πετύχουμε είναι να μην τις κόβουμε, να μην τις ακροτηριάζουμε. Αυτό δηλαδή που κάναμε μέχρι και πριν από 20 χρόνια. Θέλουμε να κάνουμε τις αιμορροίδες φυσιολογικές, δηλαδή να τις πάρουμε από 3ου βαθμού ή 4ου και να γίνουν 0. Που σημαίνει ότι θα είναι φυσιολογικές, δεν θα αιμορραγούν, δεν θα πονούν, δεν θα έχουμε συμπτώματα, αλλά θα έχουμε τέλεια εγκράτεια και τέλεια προστασία. Η κυριότερη και πιο βασική μέθοδος θεραπείας είναι η μέθοδος με υπερήχους. Αυτός ο ειδικός υπέρηχος, με ακρίβεια χιλιοστού, θα πρέπει να ανιχνεύσει τα παθολογικά αγκία, τα οποία με παθολογικό αίμα τροφοδοτούν τις αιμορροίδες. Γι' αυτό και έχουμε αιμορροειδοπάθεια. Και όταν τα βρούμε δηλαδή την παθολογική ροή τους, τότε τα πολυνώνουμε, δηλαδή τα σφραγίζουμε με ράμα, τα δένουμε. Αυτό όμως δεν αρκεί από μόνο του, γιατί πρέπει να καταπολεμήσουμε και το γεγονός ότι βγαίνουν προς τα έξω. Με ράματα λοιπόν πάλι φέρνουμε το βλενογόνο που κρέμεται και βγαίνει προς τα έξω μέσα. Και ο ασθενής μπορεί την επόμενη μέρα να επανέλθει στις καθημερινές του δραστηριότητες, χωρίς ταλαιπωρία.